φιλοσοφία μας είναι το φθηνό φαγητό, το καλό και η παρέα. Τα πιάτα της Συνωθόης συνήθως είναι μαγειρευτά, φρέσκα κρέατα, φρέσκα ψάρια. Τα φέρνουμε από το Αίγυο τα περισσότερα πράγματα, όπως το λάδι, το κρασί, μαγειρεύουμε κουνέλια, κοκόρια, τα οποία είναι παραγωγής μας. Ερχόμαστε εδώ γιατί είμαστε καλοφαγάδες, βρίσκουμε καλό φαΐ, το που θέλουμε, την ώρα που το θέλουμε και στον τρόπο μαγειρέματος που το θέλουμε. Εκτός ότι υπάρχει οικογενειακό και φιλικό περιβάλλον, υπάρχει και ο τρόπος να ικανοποιεί τα γούστα του πελάτη έτσι όπως ακριβώς θέλει να φάει και να θέλει να περάσει την ώρα του όμορφα. Το κρασί έχει πολύ μεγάλη σημασία για την Ορθό, γι' αυτό και το φτιάχνουμε μόνοι μας από τις ορεινές πλαγιές της Αιγιάλειας. Δίνουμε πολύ έμφαση στο ούζο, στο τσίπουρο και βέβαια έχουμε και μπύρες και όλα τα υπόλοιπα ποτά.